Μίχος εκτελεί το φάουλ, η μπάλα περνάει δύσκολα, δεν μπορεί να απομακρύνουν. Σουτ, γκολ, 1-0 για τον Αιωλικό με τον Ζαγοριανό. 1-0 λοιπόν, πολύ γρήγορα ο Ζαγοριανός. Ανοίγει το σκορ για τον Αιωλικό. Μόλις το τρίτο λεπτό της αναμέτρησης. Θα δεις, θα το εκτελέσει. Κεφαλιά από τον Μιχάλα προς τα πίσω, ξανακερδίζει την μπάλα ο Γάλας και κάνει το άνοιγμα πολύ ωραίο τώρα για τον Μιχαλάκη, ο οποίος φεύγει από κανονική θέση στην πλάτη της άμυνας του Παναρκαδικού. Μιχαλάκης με στη μεγάλη περιοχή, κάνει σέντρα σουτ, γκολ! Απίστευτο γκολ από τον Μιχαλάκη. Ψάρεψε τον τερματοφύλακα του Παναρκαδικού στη φάση αυτή. Ο Μιχαλάκης με ωραίο πλασέ έστειλε την μπάλα ουσιαστικά στην κλειστή γωνία του ψυχογιού και κάνει το Παναρκαδικός Αιωλικός 0. Κυριάκο, ένα γέμισμα, Κοινοκαδής. Μακρύνει όπως η μπάλα καταλήγει στον Καδά, καθυστερεί, ανοίγει τώρα στα αριστερά για τον Δήμο. Σέντρα του Μίχου, κόντρα, δοκάρι, από κοντά, όχι, δεν θα προλάβει εκεί ο Καδάς. Τελευταία στιγμή θα απομακρύνει σε κόρνερ. Ο Μουτζούρης τελικά θα γίνει αποδέκτης της μπάλας. Ο Μουτζούρης κρατάει εκεί, την πίεση του Αρδάμι γυρίζει πίσω τώρα για τον Μπακάλι. Μπακάλι προσπαθεί να αλλάξει παιχνίδι, ωραία για τον Καδί. Καδής και Γάλας εκεί δεν μπερδεύονται. Ο Καδής θα κάνει τώρα τη σέντρα σούτ, είναι καλή, μπερδεύεται εκεί, δοκάρι μπάλα. Μένει εντός ένα σούτ από τον Μιχαλάκη, νέο σούτ. Σωτήρα ψυχογιός, έχει σταματήσει η φάση όμως. Να, Καδής για τον Γάλα πάλι. Ο Γάλας από τα δεξιά. Έχει την ευκαιρία να σεντράρει, ο Κωστάκης κόβει. Ο Μπούτας κρατάει, δεν κάνει καλή πάσα εκείνο ο Μιχαλάκης με τη μία. Βρίσκει εκεί τον Γάλα από τα δεξιά. Γάλας παράλληλα κόβει. Ξανά ο Γάλας, τώρα είναι ο Μπακάλης. Στρώσιμος ο Ζαγοριανό, 0-3. 0-3 για τον Αιωλικό από τον Ζαγοριανό. Κόρνερ εκτελείται και τα κουνάκι. Νέο γέμισμα. Τώρα είναι ο Βλαχοκυριάκος από τα αριστερά. Δεν μπορεί να περάσει την μπάλα μέσα στη μεγάλη περιοχή. Η φάση συνεχίζεται. Σέντρα μέσα στη μεγάλη περιοχή. Κεφαλιά. Γκολ 1-3 για το Παναρκαδικό. Ο Νάνος λοιπόν, η αλλαγή του κύριου Τζίλου, κάνει το 1-3. Για τον Καδά, με συγχωρείτε, ο Μίχος κέρδισε. Και τώρα ωραία κίνηση από τον Γάλα. Ευκαιρία αντεπίθεση τώρα για τον Αιωλικό. Ο Γάλας κρατάει και ανοίγει τώρα στα δεξιά για τον Σεραφίγκο. Σεραφίγκος θα σεντράει με στη μεγάλη περιοχή. Προβολή, μπάλα, γκολ! 1-4! 1-4 από τον Έρθιμο Σαμπάνη για τον Αιωλικό. Μετά τη σέντρα λοιπόν του Σεραφίγκου, ο